Χαμές Ροντρίγκες στην εκτέλεση του κόρνερ, θα ψάξει ίσως το κεφάλι του Κριστιάνο Ρονάλντο. Ο Σέρχιο Ράμος ήταν εκείνος που το επιχείρησε. Λούκα Μόντριτς με την προσποίηση στον Κρέσπο, σουτ δεν είναι και τόσο καλό. Το σπρέι έπεσε στο χορτάρι του Μπερναμπέου. Έδωσε το σύνθημα ο Μανθάνο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Χουάν Κάρλος με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει την μπάλα. Αρμπελόα, ωραία έδωσε στον Μπενζεμά. Εκείνος θα γυρίσει. Χουάν Κάρλος πηγαίνει προς την εστία του. Έκανε την κίνηση που έπρεπε. Κεφαλιά η μπάλα στα δίχτυα. Το 1-0 για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Ο Καρίμ Μπενζεμά ανοίγει το σκορ στο 30ο λεπτό. Ρεάλ Μαδρίτης Κόρδοβα 1-0. Δέχτηκε τον γκολ πριν ακόμα συμπληρωθούν 30 λεπτά. Και ανοίγει λογαριασμό για φέτος ο Καρίμ Μπενζεμά, δίνοντας έναν καλό λόγο στους οπαδούς της Ρεάλ Μαδρίτης να πανηγυρίσουν. Εκτέλεση κόρνερ του Τόνι Κρός, η κεφαλιά εξαιρετική από τον Μπενζεμά. Εκμεταλλεύτηκε το πολύ μεγάλο κενό που δημιουργήθηκε στην άμυνα της Κόρδοβα. Η μπάλα βρήκε και στο αριστερό δοκάρι του Χουάν Κάρλος και κατέληξε στα δίχτυα των φιλοξενούμενων. Αρμπελόα δεν μπορεί να σταματήσει τον αντίπαλό του. 1-1. 1-1 για την Κόρδοβα, όχι. Offside. Σε αντικανονική θέση ο Τσίσκο. Θυμίζουμε τις 3 αλλαγές της Ρεάλ Μαδρίτης σε πολύ λίγο, αφού ο Κριστιάνο Ρονάλντο θέλει να κάνει το 2-0. Διαμαρτύρεται για την υπόδειξή του σε αντικανονική θέση. Δευτερόλεπτα για τη συμπλήρωση της κανονικής διάρκειας. Μένει να δούμε και τις καθυστερήσεις. Έχουν γίνει και οι 6 αλλαγές. Ένα μακρινό σουτ. Γκολ για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Γκολ για τον Κριστιάνο Ρονάλντο στο 90. 2-0 την Κόρδοβα. Στάθηκε για λίγο ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεν το πανηγυρίζει ιδιαίτερα το γκολ που πέτυχε στο τέλος του αγώνα. Ούτως ή άλλως η Ρεάλ Μαδρίτης ήθελε να τελειώνει και τυπικά με την υπόθεση του τριπόντου στο άνοιγμα της αυλαίας της Πριμέρα Ντιβισιόν. Ξεκινάει πάντως με ένα αρκετά ωραίο γκολ ο Κριστιάνο Ρονάλντο τη φετινή αγωνιστική περίοδο. Θα δούμε και πάλι το πώς έκλεψε την μπάλα ο Ίσκο από τον Φάουστο Ρώση. Έχει χώρο με το δεξί, μπάλα σκάει στο έδαφος. Πολύ ωραίο σούτ από τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεν μπορεί να διώξει ο Χουάν Κάρλος. 2-0.